πάρα πολύ καιρό να το κάνω αυτό. Καλημέρα σας. Όχι το καλημέρα σας. Να τραγουδήσω. Κάθε πρωί που κίναγα να πάω στη δουλειά, φεύγανε σαν πουλιά τα ψαροκάικα. Από πού να πάω, δεξιά-αριστερά, θα πάω αριστερά. Κάθε πρωί σκαρώναμε μαζί με το μήνα, ταξίδια μακρινά ως τη Τζαμάικα. Μας το είχαν μάθει στην Δευτέρα Δημοτικού αυτό το τραγουδάκι, δεν θα το ξεχάσω. Και ήθελα χρόνια να το κάνω αυτό πρωί-πρωί, κάθε πρωί που κίναγα να πάω στη δουλειά. Τι ωραία φασαρία, τι τρυπάμε πρωί-πρωί, δεν ξέρω. Όρεξη που την έχουνε πρωί-πρωί με την αυγή. Ανακαλύπτω καινούργιες περιοχές της Θεσσαλονίκης. Θέλω πάρα πολύ να το πω και αυτό.